τον κύριο Πιπεράκη. Ο κύριος Δημήτρης Πιπεράκης είναι δικηγόρος, από τους ανθρώπους που μπορεί να καταλάβει το πώς όλη αυτή η παλινοδία, οι αλλαγές σε ένα επίσημο πόρισμα το οποίο το θέλει η δικαιοσύνη, κύριε Πιπεράκη, μπορούν να αμφισβητηθούν στο δεύτερο βαθμό και να γίνει εκεί να έχει να γίνει. Κύριε Πιπεράκη, λέτε να σας ακούσουμε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σήμερα. Να είστε καλά, καλώς ήρθατε. Καταρχάς, νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από τα τελευταία γεγονότα, που είναι το σημερινό πρακτικό του ΕΟΔΑΣΑΜ. Σύμφωνα με αυτό, προκύπτουν κάποιες ασάφειες που νομίζω δυσχεραίνουν την κατάσταση. Ποιες είναι αυτές? Επιβεβαιώνεται ότι το θέμα της δημιουργίας της πυρόσφαιρας παραμένει ανοιχτό, δηλαδή πώς δημιουργήθηκε η πυρόσφαιρα, δεν το απαντά κανείς. Θέλουν και ζητούν πλέον επιστημονική τεκμηρίωση επαρκή για να... Από ποιον μπορεί να δοθεί? Από ποιον, όντως, αυτούς τους βάλαμε. Αυτό λοιπόν που έρχεται τώρα και ζητάει, μετά από τόσο καιρό, είναι ότι θέλουμε να αναθέσουμε πλέον στο Δημόκριτο και σε άλλους φορείς επιστημονικούς. Θέλουμε πλέον να αναθέσουμε... Κακώς το έχει συμπεριλάβει. Εφόσον τώρα αμφισβητείς τη δική σου ικανότητα να γνωρίζεις από τι προκλήθηκε η πυρόσφαιρα, κακώς εξ αρχής μπήκε έτσι όπως μπήκε στο πόρισμα αυτό. Έπρεπε από την αρχή να πούνε να πάει στο Δημόκριτο, όπως το προτείνουν τώρα. Θα έπρεπε ενδεχομένως πράγματι να έχει πάει στον Δημόκριτο ή στον κάθε Δημόκριτο, στον κάθε αρμόδιο φορέα. Πώς γίνεται αυτό στην πράξη? Με απόφαση του αρμοδίου οργάνου του ΕΟΔΑΣΑΜ, θέτει τα κριτήρια. Ποιους επιλέγουμε να κάνουν τη διενέργεια της έρευνας? Αυτούς και αυτούς τους φορείς πρέπει να έχουν αυτά τα κριτήρια. Ποια είναι τα ερωτήματα που πρέπει να απαντηθούν? 1, 2, 3. Έγινε κάτι τέτοιο? Αυτό που βλέπω... Μιλάμε για ανεπάρκεια τώρα, κύριε Πιπεράκη, αλλάζει. Αυτό που καταλαβαίνω, συμφωνώ μαζί σας, αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι δεν έγινε κάτι τέτοιο. Έχει γίνει μια αμνία στο συμπέρασμα του πορίσματος περί της συνδρομής των πανεπιστημίων Πίζας και Γάνδης. Αυτή η μνήα βέβαια έγινε από ό,τι φαίνεται κακώς, γιατί δεν φαίνεται να υπάρχει επίσημη ανάθεση. Ακριβώς. Το διαψεύδουν, αλλά το επιβεβαιώνει και το σημερινό πρακτικό του ΕΟΔΑΣΑΜ. Γιατί τι λέει? Τότε γιατί τους συμπεριέλαβε? Ποιος τους έκανε να τους βάλουμε μέσα? Αυτό είναι κάτι που δεν μπορώ να το απαντήσω. Αλλά αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι προφανώς... Είναι σοβαρό αυτό που μας λέει ο Πιπεράκης τώρα. Τραγέλαβος εννοείται. Εννοείται. Το ένα σοβαρό μετά από το άλλο αποκαλύπτονται. Και δεν υπάρχει μία λογική συνοχή σε όλα αυτά που ζούμε και ακούμε. Εγώ με βάση αυτά που λέει ο κύριος Πιπεράκης, έτσι, το θέμα της πυρόσφαιρας ήταν ένα από τα βασικά αίτια της αντιπαράθεσης που προκλήθηκε σε πολύ μεγάλο τοξικό κλίμα ανάμεσα στην κυβέρνηση και την αντιπολίτευση, που οδήγησε στην προανακριτική, που βγήκε ο κόσμος στους δρόμους και καλά έκανε και βγήκε ο κόσμος στους δρόμους, έτσι. Αλλά βλέπουμε τώρα που καταλήγει αυτή η υπόθεση και το πόσο αμφισβητείται από τη μία και δεν αμφισβητείται από την άλλη πλευρά. Είναι πραγματικά τραγέλα αυτό που συμβαίνει. Και τα περί συγκάλυψης και το μπάζωμα. Η υπόθεση επιστρέφει στη Θολούρα πριν το πόρισμα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι η υπόθεση επιστρέφει στη Θολούρα πριν να δούμε το πόρισμα. Στο Φεβρουάριο. Όπου οι πολίτες ζητούσαν απαντήσεις στα ερωτήματα. Και πάλι είμαστε στο ίδιο σημείο. Εγώ επιμένω ακριβώς. Δηλαδή. Το πρακτικό, κύριε Πιπεράκη, το περιμένει η δικαιοσύνη. Αυτό το έρμο το πόρισμα. Και μας λέτε ότι ένα χρόνο που το ψάχνουνε είναι ανεπαρκέστατο όλο αυτό? Θα σας πω δύο πράγματα. Και πώς θα κρίνει η δικαιοσύνη? Ελάτε. Θα σας πω δύο πράγματα. Πρώτον, για να ολοκληρώσω κάτι ακόμα για το πρακτικό το σημερινό. Μιλάμε πάνω στους αλέτες μας, δημοσιογράφοι. Και τι θα συμπεριληφθεί στη δικογραφία για να συμπληρώσω τελικά? Αμέσως. Πρώτα απ' όλα, να συμπληρώσω για το πρακτικό, αν το έχω αναγνώσει σωστά, το σημερινό του ΕΟΔΑΣΑΜ. Ναι. Σύμφωνα με το οποίο φαίνεται ότι αναφορικά με τη συμμετοχή του Πανεπιστημίου της Γάνδης, υπήρχε και μια εμπλοκή και μια συνεργασία της Επιτροπής Διερεύνησης και των τεχνικών συμβούλων κάποιων οικογενειών. Άρα αυτό λίγο περιπλέκεται το θέμα. Από εκεί και πέρα, το πόρισμα έρχεται του ΕΟΔΑΣΑΜ, είναι ένα πόρισμα ενός επίσημου φορέα που έχει συγκροτηθεί από το Υπουργείο Υποδομών. Αυτό το πόρισμα προφανώς θα ζητηθεί, αν δεν έχει ζητηθεί ήδη, από τον εφέτη ανακριτή. Αυτό το πόρισμα λοιπόν θα προσμετρηθεί, θα το δει, θα το ελέγξει ο εφέτης ανακριτής και θα το λάβει υπόψη του και αυτό μαζί με ό,τι άλλο έχει στη δικογραφία. Παίζει ρόλο, έχει βαρύτητα το πόρισμα αυτό? Προφανώς, γιατί είναι ο επίσημος φορέας, ο κρατικός φορέας που του είχε ανατεθεί η έρευνα αυτή.
Γιατί έρχεται λοιπόν προχθές η εισαγγελέας του Άριου Πάγου και ζητά την διενέργεια προκαταρκτικής εξέτασης? Το ερώτημα είναι ότι θέλω να μου απαντήσετε πώς περιλήφθηκε στο πόρισμα το συμπέρασμα ότι η δημιουργία της πυρόσφαιρας έγινε λόγω της ύπαρξης κάποιων εφλέκτων υλικών. Και για ποιο λόγο έρχεται και το ζητά αυτό? Έρχεται και το ζητά διότι ήρθαν αρχικά οι διαψεύσεις των πανεπιστημίων με τον τρόπο που έγιναν. Και επιπλέον φαίνεται να αποδομείται η μνήα αυτή ότι συνέδραμαν τα πανεπιστήμια αυτά στο συγκεκριμένο συμπέρασμα. Αυτό επιβεβαιώνεται νομίζω και από το σημερινό πρακτικό του ΕΟΔΑΣΑΜ, που λέει ξεκάθαρα ότι θέλουμε πλέον να αναθέσουμε στο Δημόκριτο και σε άλλους. Και νομίζω και ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου που μειοψήφισε ζήτησε να τεθούν τα συγκεκριμένα κριτήρια που θα προσληφθεί, ας το πούμε έτσι, ο φορέας που θα αναλάβει το έργο. Βέβαια τόσα χρόνια μετά. Έχει παραπλανηθεί η κοινή γνώμη, κύριε Μαριάρα, ή όχι? Αν αυτό πήγαινε έτσι στη δικαιοσύνη, θα παραπλανόταν και η δικαιοσύνη ή όχι? Αυτό που διερευνάτε, να αλλάξει το πόρισμα. Αυτό που διερευνάτε, το αντικείμενο της προκαταρκτικής εξέτασης που διέταξε η εισαγγελέας, είναι η αθέμητη επιρροή δικαστικού λειτουργού. Εάν δηλαδή ο ΕΟΔΑΣΑΜ με το πόρισμά του είχε σαν σκοπό να παραπλανήσει τον εφέτη ανακριτή που χειρίζεται την υπόθεση, και με ποιο τρόπο? Διότι εκπονήθηκε ένα πόρισμα, το πόρισμα αυτό παρουσιάστηκε πανηγυρικά δημοσίως και έρχεται και κάνει και μνήα περί συνδρομής πανεπιστημίων για να βάζοντας και ένα επίπεδο αυθεντίας. Ξέρετε πόσο στενάχωρο είναι αυτό που λέει ο κ. Πιπεράκης τώρα για τους γονείς, τους συγγενείς που μένουν πίσω και περιμένανε να έχουν ένα εργαλείο στα χέρια τους? Θα πρόσθετα ότι είναι και για την ελληνική κοινωνία, η οποία έχει βιώσει αυτό το εθνικό δράμα και προσπαθεί, αναζητεί και αυτό απαντήσεις. Βεβαίως προηγούνται οι συγγενείς των θυμάτων, αλλά είναι και ολόκληρη η ελληνική κοινωνία που βλέπει έναν οργανισμό να προσπαθεί, υποτίθεται όλο αυτό τον καιρό, με την πιο ορθή διαδικασία να φτάσει σε ένα διατάφτα. Και αυτό δεν γίνεται. Και φτάνουμε πάλι, επιστρέφουμε στην αρχή όλοι μας, οι συλλογισμοί όλων, για να μπορούν να βγάλουν, εάν γίνεται αυτό, μια λογική εξήγηση στα πράγματα. Να δώσουν μια λογική εξήγηση. Πώς θα δώσεις μια λογική εξήγηση μετά από αυτό το αλαλούμ? Έλα, Βαγγέλη. Νομίζω εδώ που φτάσαμε δεν μπορούμε να μιλήσουμε πια για λογική εξήγηση, όπως λέει η Φόφη. Νομίζω είναι θέμα ορών να υπάρξουν εξελίξεις στον ΕΔΟΑΣΑΜ και σε ό,τι αφορά τον κύριο Παπαδημητρίου, είτε με τη μορφή της αποπομπής είτε με τη μορφή της παραίτησης. Γιατί μην ξεχνάτε, ο κύριος Μητσοτάκης έφτιαξε το νέο Υπουργείο Υποδομών στελεχώνοντας με καινούργια πρόσωπα. Έβγαλε τον κύριο Σταϊκούρα και έβαλε τον κύριο Κυρανάκη, αλλά και τον κύριο Δήμα, ακριβώς για να προχωρήσουν και να προχωρήσει η έρευνα σε ό,τι αφορά το δυστύχημα. Έτσι, εκτός από την εισαγγελική και τη δικαστική πλευρά και το πολιτικό μέρος. Αυτό που ζητάει δηλαδή η κοινωνία. Αυτά λοιπόν που γίνονται με τον ΕΔΟΑΣΑΜ και τα όσα υποστηρίζει ο κ. Παπαδημητρίου περιπλέκουν ακόμα περισσότερο την κατάσταση και γι' αυτό πιστεύω είναι θέμα ορών να υπάρχουν εξελίξεις. Μάλιστα. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Πιπεράκη που ήταν μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ.